Θα μιλήσουμε με τη Χρύσα Ρουμελιώτη ή τον Γιάννη Φασουλά. Θα παρακολουθήσουμε σε λίγο και την κοινή συνέντευξη τύπου που θα δώσουν οι δύο άνδρες. Νωρίτερα, γύρω στις 11, τον υποδέχθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Τον χαιρέτησε ο Νίκος Παπάς, ο Υπουργός Επικρατείας. Θα βλέπουμε και τον Υπουργό Εξωτερικών. Και τον κύριο Μαργαρίτη Σχοινά, ο κύριος Τσακαλώτος, ο κύριος Ξηδάκης. Κανείς, καλά. Ο κύριος Γιούγκερ, ο οποίος νωρίτερα κατά την συνάντησή του με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας φάνηκε πιο υποστηρικτικός προς τη χώρα μας από ποτέ. Στο Πρωθυπουργικό Γραφείο κάθονται ο Αλέξης Τσίπρας και ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για να βγάλουν τους καθιερωμένες φωτογραφίες. Να ακούσουμε τον Πρωθυπουργό. Time that it's so hot in June. Yeah. From 1954 and then that I was born in 54. Yeah, so it's it started then. It's because of your visit. Yeah. And of developments in Europe. It's also hot. Yeah. So let's say some words. Yeah, okay. Let me say in Greek. Θέλω να καλωσορίσω τον πρόεδρο Γιούνκερ στην Ελλάδα. Θέλω να καλωσορίσω έναν αληθινό φίλο της Ελλάδας, αλλά και έναν σταθερό υποστηριχτή της ευρωπαϊκής ιδέας. Je tiens à vous souhaiter la bienvenue, Monsieur Juncker. Je tiens à souhaiter la bienvenue au président de la Commission européenne en Grèce. À souhaiter la bienvenue à un vrai ami de la Grèce, un supporter stable des idéaux européens. Επισκέφτεται την Ελλάδα σε μια κρίσιμη στιγμή. Αυτή τη φορά όχι τόσο για την Ελλάδα, αλλά για την Ευρώπη. Αλλά κάθε φορά που είναι κρίσιμη στιγμή για την Ευρώπη, είναι και κρίσιμη στιγμή για την Ελλάδα. Vous visitez la Grèce à un moment crucial, pas tellement pour la Grèce, mais pour l'Europe. Mais cela dit, si un moment est crucial pour l'Europe, cela veut dire que c'est également crucial pour notre pays. Είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να ανταλλάξουμε σκέψεις για το πώς θα μπορέσουμε να σταθεροποιήσουμε αυτή την ειλικρινή σχέση ανάμεσα στην ελληνική κυβέρνηση και την Κομισιόν, ιδιαίτερα σε μια περίοδο που η Ελλάδα μπορεί να γυρίσει σελίδα και μετά από 6 χρόνια ύφεσης και λιτότητας να σχεδιάσει τις δομικές αλλαγές που χρειάζονται για να οδηγηθούμε σε μια δίκαιη ανάπτυξη και σε μια πιο αισιόδοξη προοπτική για τον ελληνικό λαό. Et je suis certain que nous serons en mesure de faire un échange des idées et des pensées à propos de la manière dont on va stabiliser cette relation sincère entre le gouvernement grec et la Commission européenne, surtout dans une période où la Grèce est en train de tourner la page pour qu'après 6 années de récession et d'austérité, on pourra planifier les changements structurels qui sont nécessaires pour une croissance juste. Και είμαι βέβαιος, ελπίζω, αλλά είμαι και βέβαιος ταυτόχρονα ότι με την ίδια σοφία που κινηθήκαμε σε ό,τι αφορά τις στρατηγικές μας επιλογές σε παρόμοια δύσκολες στιγμές πέρυσι, με την ίδια σοφία θα κινηθούμε και από εδώ και στο εξής, προκειμένου να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες και να οικοδομήσουμε μια καλύτερη Ευρώπη για το μέλλον των λαών της. Et je suis certain, je l'espère, mais j'en suis convaincu également que comme nous avons été sages et nous avons agi sagement pour ce qui est de nos choix stratégiques l'année dernière, nous ferons la même chose désormais. Nous serons capables d'agir de la sorte désormais pour surmonter les obstacles et pour créer une Europe meilleure pour nos peuples. Oui, Monsieur le Président, nous sommes rencontrés, pas que nous sommes rencontrés. Dans des circonstances autrement plus difficiles qu'aujourd'hui. Φυσικά, κύριε Πρωθυπουργέ, την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε, οι συνθήκες ήταν πολύ πιο δύσκολες από ό,τι σήμερα.
parce que la Grèce n'était pas sur le bon chemin. Διότι η Ελλάδα δεν ήταν στον καλό δρόμο. Et parce que l'Europe avait fait des erreurs. Και γιατί η Ευρώπη είχε κάνει λάθη. Comme la Grèce. Όπως και η Ελλάδα. Et puis nous nous sommes souvent rencontrés, je dois dire jour et nuit, pour essayer d'arrondir les angles et d'arrondir les choses. Και στη συνέχεια συναντηθήκαμε πολύ συχνά και μέρα και νύχτα για να αμβλύνουμε τις γωνίες και να ρυθμίσουμε τα πράγματα. Maintenant la Grèce est sur le bon chemin. Σήμερα η Ελλάδα βρίσκεται στο σωστό δρόμο. Les résultats sont encourageants. Τα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά. Même le chômage baisse, mais insuffisamment. Ακόμα και η ανεργία σημειώνει πτώση, όχι απαραίτητα, όχι ακόμα ικανοποιητική. Et je voudrais que nous puissions continuer sur cette voie. Και θα ήθελα να είμαστε σε θέση να συνεχίσουμε προς την ίδια κατεύθυνση. Parce qu'en semaine il y a plus de décisions, les fonds sont libérés en direction de la Grèce et je m'en réjouis. Διότι έχουν ληφθεί απαραίτητες αποφάσεις, απελευθερώνονται τα κονδύλια με προορισμό την Ελλάδα και γι' αυτό εκφράζω την ικανοποίησή μου. Comme je le disais au président de la République, tous les efforts que la Grèce est en train de fournir ne sont pas un prix à payer à Bruxelles. Όπως έλεγα και προλίγου στον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, όλες οι προσπάθειες που καταβάλει η Ελλάδα δεν είναι χτίμημα το οποίο καλείται να καταβάλει στις Βρυξέλλες. Εμένα Bruxelles για την νιώση. Αλλά ακόμα και με τον όρο Βρυξέλλες, μέσα σε αυτόν τον όρο εμπερικλείονται διάφορες αποχρώσεις έννοιες. Je me mets en colère lorsqu'on met sur un pied d'égalité Bruxelles et le président de la Commission. C'est un peu plus compliqué que cela. Εγώ μπορώ να σας πω ότι οργίζομαι όταν βάζουμε στο ίδιο καλάθι, στον ίδιο κορβανά, τον όρο Βρυξέλλες με τον όρο Πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Moi, je voudrais que le gouvernement grec, que le Parlement grec, que le peuple grec s'approprie les programmes qui sont en cours d'exécution. Εγώ θα ήθελα η ελληνική κυβέρνηση, το ελληνικό κοινοβούλιο και ο ελληνικός λαός να έχουν την πραγματική ιδιοκτησία των προγραμμάτων που εφαρμόζονται. Évidemment, nous travaillons pour les Grecs qui sont là, à ce jour. Και φυσικά δουλεύουμε για τους Έλληνες οι οποίοι είναι εδώ παρόντες. Mais le Premier ministre et moi, nous travaillons pour ceux qui sont jeunes, qui constituent l'espoir de cette grande nation qu'est la Grèce. Όμως εσείς, κύριε Πρωθυπουργέ, και εγώ προσωπικά εργαζόμαστε για τους νέους, για αυτούς που θα αποτελέσουν, που αποτελούν την ελπίδα, τη μελλοντική γενιά για τον μεγάλο και σπουδαίο ελληνικό λαό. La Grèce va rester, puisque c'est l'histoire, une grande nation. Διότι και εξ ορισμού και λόγω της ιστορίας της και στη σημερινή πραγματικότητα η Ελλάδα ήταν και θα παραμείνει ένα σπουδαίο μεγάλο έθνος. Il faudra aussi que la Grèce mette à disposition de la nation grecque un état plus fort, plus organisé, mieux administré. Και θα πρέπει επομένως η Ελλάδα να θέσει στη διάθεση του ελληνικού λαού ένα ελληνικό κράτος πιο ισχυρό, πιο καλά οργανωμένο. C'est une tâche très difficile. Είναι ένα πολύ δύσκολο, εξαιρετικά δύσκολο εγχείρημα. Mais je sais le Premier ministre engagé sur cette voie. Ξέρω όμως ότι ο κύριος Πρωθυπουργός έχει δεσμευτεί προς αυτή την κατεύθυνση. Et puis, il faudra que nous discutons de la migration. Και στη συνέχεια θα πρέπει να συζητήσουμε και το θέμα της μετανάστευσης. C'est la première fois que je suis en Grèce, nous n'avons pas discuté des détails des programmes parce que tout est réglé. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι στην Ελλάδα και δεν χρειάζεται να συζητήσουμε για τις λεπτομέρειες των προγραμμάτων γιατί όλα έχουν ρυθμιστεί. Tout est réglé, mais tout n'est pas fait. Όλα έχουν διευθετηθεί, αλλά δεν έχουν όλα γίνει ακόμα. Mais le grand sujet de ma visite aujourd'hui avec Alexis, c'est de discuter des nombreux problèmes gravitant autour de la question des réfugiés. Και το μεγάλο θέμα που θα απασχολήσει τις συζητήσεις μου σήμερα με τον Αλέξη είναι όλο αυτό το πλαίσιο που έχει να κάνει με την κρίση την προσφυγική. Je saisis l'occasion, si tu me permets, Alexis, de dire l'admiration que j'ai pour le peuple grec. Κεδράτω με της ευκαιρίας ενώπιον του Αλέξη να εκφράσω το βαθύτατό μου θαυμασμό για τον ελληνικό λαό. Parce que je mesure le courage et la détermination des Grecs. Διότι αντιλαμβάνομαι πλήρως το κουράγιο και την αποφασιστικότητα των Ελλήνων. Surtout de la partie la plus fragilisée de la société. Και κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με το πιο ευαίσθητο τμήμα, το πιο ευπαθές στρώμα της ελληνικής κοινωνίας. On n'imagine pas à l'extérieur de la Grèce la lourdeur des tâches qui furent imposées aux Grecs pris individuellement.
Ένας εξωτερικός παρατηρητής από την Ελλάδα δεν μπορεί να φανταστεί, δύσκολα φαντάζεται και αντιλαμβάνεται πόσο μεγάλο βάρος κλήθηκε να σηκώσει ο Έλληνας. Είναι φοβάσιμο, κύριε Γκρέκ. Και δεν θα πρέπει κανείς να προσβάλλει τους Έλληνες. Είναι φοβάσιμο, κύριε Γκρέκ. Ούτε να αμφισβητεί την πρόθεσή τους και τη βούλησή τους να πράξουν, να κάνουν τα σωστά πράγματα. Και για μια ακόμα φορά ζητώ σεβασμό στην αξιοπρέπεια των Ελλήνων. Et nous avons changé les choses. Άλλωστε αλλάξαμε τα πράγματα. Parce que nous avons discuté des programmes contre les responsables politiques. Διότι συζητήσαμε για το ελληνικό πρόγραμμα μεταξύ πολιτικών ηθινότων και υπευθύνων. J'en garde tous les souvenirs possibles. Και έχω πάρα πολλές αναμνήσεις. Mauvais. Κακές. Et très bon verre. Και πάρα πολύ καλές επίσης. Let's keep it. Okay. Okay. Κυρίες και κύριοι.